Τα νέα όπως συμβαίνουν όταν συμβαίνουν. 984. Κυρίες και κύριοι, καλώς σας μεσημέρι. Αδιάκοπο είναι το σφυροκόπημα των Ουκρανικών πόλεων. Τα τελευταία επιβεβαιωμένα στοιχεία για τις απώλειες αμάχων που παρουσιάστηκαν κατά τη διάρκεια της έκτακτης συνεδρίασης του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ κάνουν λόγο για 726 νεκρούς, μεταξύ των οποίων 52 παιδιά και 1.714 τραυματίες. Όμως ο πραγματικός αριθμός εκτιμάται ότι είναι πολύ υψηλότερος. Οι Ουκρανικές δυνάμεις διατηρούν τον έλεγχο αρκετών περιοχών κλειδιών της χώρας, που συνεχίζουν να προσπαθούν να κυριεύσουν οι ρωσικές δυνάμεις, δηλώνει ο πρόεδρος Ζελένσκι. Παράλληλα, διαμήνυσε στους κατοίκους της Μαριούπολης, του Χάρκοβου και της πόλης Τσερνιχίβ, που πολιορκούνται από τα ρωσικά στρατεύματα, ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις δεν θα τους εγκαταλείψουν. Κατάπαυση του πυρός στην Ουκρανία ζήτησε κατά τη διάρκεια της τηλεφωνικής του επικοινωνίας με τον Ρώσο πρόεδρο ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς. Σύμφωνα με το Κρεμλίνο, που την ανέφερε στο Σόλτς πως το Κίεβο προσπαθεί να επιβραδύνει τις ειρηνευτικές συνομιλίες και ότι κάνει μη ρεαλιστικές προτάσεις. Τηλεφωνική επικοινωνία Μακρόν Πούτιν έχει προγραμματιστεί για το απόγευμα, όπως δήλωσε στους δημοσιογράφους ο γραμματέας τύπου του Ρώσου Προέδρου. Την απαγόρευση εισόδου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε διπλωματικό και κυβερνητικό προσωπικό της Ρωσίας και της Λευκορωσίας ανακοίνωσε η πρόεδρος του Κοινοβουλίου Ρομπέρτα Μέτσολα. Ειδικότερα, σε ανάρτησή της στο Twitter αναφέρει: από σήμερα στο διπλωματικό και κυβερνητικό προσωπικό της Ρωσίας και της Λευκορωσίας απαγορεύεται η είσοδο στις εγκαταστάσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Δεν υπάρχει χώρος στον οίκο της δημοκρατίας για όσους επιδιώκουν να καταστρέψουν την δημοκρατική τάξη. Σαφής προειδοποίηση της Ουάσιγκτον στην Κίνα λίγο πριν τη σημερινή επικοινωνία των προέδρων των δύο χωρών, ότι η Κίνα θα εκταθεί στον κίνδυνο να υποστεί αντίπεινα εάν υποστηρίξει τη ρωσική επίθεση εναντίον της Ουκρανίας. Για διέλευση κινέζικου αεροπλανοφόρου στα ευαίσθητα στενά της Ταϊβάν λίγες ώρες πριν την επικοινωνία του Τζο Μπάιντεν με το Σι Τζιπίνγκ, κάνει λόγο το πρακτορείο Reuters, επικαλούμενο το Υπουργείο Άμυνας. Αξιωματούχος του Παγκόσμιου Επιστημιστικού Προγράμματος δήλωσε σήμερα ότι οι λυσίδες εφοδιασμού τροφίμων στην Ουκρανία καταραίουν, με ένα μέρος της υποδομής να έχει καταστραφεί και πολλά καταστήματα και αποθήκες να είναι πλέον άδεια. Έκκληση για βοήθεια μάχων και προσφύγων από τον ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Κρύου, ασθένειες, ελλείψεις σε τρόφιμα, νερό, ένδυση, αιματισμό, φάρμακα, ο εφιάλτης του Ουκρανικού λαού, όπως ο πρόεδρος του ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, Αντώνης Αυγερινός, είπε στον 984. Στην έκκλησή του επίσης, ο συντονισμός πολιτών και φορέων, καθώς η στήριξη πρέπει να περιλαμβάνει συγκεκριμένα είδη. Ήδη, όπως ανέφερε χθες, παραδόθηκε στον Ουκρανικό Ερυθρό Σταυρό βοήθεια 40 τόνων αγαθών, ώστε να διανεμηθούν στους πληγέντες. Για τους πολίτες και φορείς που μπορούν να επιθυμούν να βοηθήσουν, τα τηλέφωνα επικοινωνίας με τον Ερυθρό Σταυρό στην Αθήνα είναι 210-3646-005 και 3609-825. Αντιπολεμική εκδήλωση το απόγευμα στις 18:30 στην πλατεία Ελευθερίας στο Ηράκλειο από την Επιτροπή Ειρήνης. Αντιπολεμική συγκέντρωση το απόγευμα και στην πλατεία της Δημοτικής Αγοράς στα Χανιά ενάντια στον πόλεμο στην Ουκρανία από την Επιτροπή Ειρήνης Χανίων μαζί με εργατικά σωματεία, φοιτητικούς συλλόγους και άλλους φορείς. Αλλαγή πλεύσης από πλευράς ελληνικής κυβέρνησης στο μέτωπο των υδρογονανθράκων φαίνεται ότι φέρνουν οι εξελίξεις στην Ουκρανία. Για πρώτη φορά ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης εγκαταλείπει τον απόλυτο προσανατολισμό στις ΑΠΕ και γράφει θετικά και προς την κατεύθυνση της εκμετάλλευσης του ορικού πλούτου σε Κρήτη και Ιόνιο, στέλνοντας έτσι ένα πολιτικό σήμα στήριξης του εγχειρήματος, το οποίο καιρό οι εταιρείες που έχουν πάρει τα προς αξιοποίηση θαλάσσια οικόπεδα αναμένουν. Το πρόγραμμα ερευνών για υδρογονάνθρακες στα δύο θαλάσσια οικόπεδα νοτιοδυτικά της Κρήτης έχει μπει στις ράγες με πολλές προσδοκίες μετά την υπογραφή και κύρωση προ 2,5 ετών περίπου των δύο συμβάσεων παραχώρησης μεταξύ του ελληνικού δημοσίου και της ισχυρής κοινοπραξίας Total ExxonMobil LP. Ψίχουλα τα μέτρα της κυβέρνησης για την αντιμετώπιση της ακρίβειας, λένε οι εκπρόσωποι των φορέων. Αναφορικά με τα καύσιμα, σημειώνουν πως η κυβέρνηση επιχειρεί να ξεφύγει από τη λύση της μείωσης του ειδικού φόρου κατανάλωσης και του ΦΠΑ, την ώρα που 18 άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης το έκαναν και βοήθησαν δραστικά στη μείωση των τιμών. Τα μέτρα που έπρεπε να έχουν ληφθεί νωρίτερα και τα οποία δεν φτάνουν, αλλά και ούτε μπορούν να αποτυπωθούν άμεσα στην πραγματική οικονομία, κάνει λόγο ο πρόεδρος του Επιστημονικού Σωματείου Logistics,
Νεκτάριος Κανακαράκης στον 984. Αναφορικά με το αίτημα της αγοράς περιμείωσης του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα και του ΦΠΑ σε βασικά είδη, σημειώνει για παράδειγμα πως αυτό είναι ασύμφορο για την επιχείρηση κράτος. Σε τροχιά με τοπική σύγκρουση, παράλληλα, κυβέρνηση και αντιπολίτευση εντός και εκτός Βουλής για τα μέτρα τα οποία ανακοινώθηκαν. Ανατιμήσεις που φτάνουν ακόμα και στο 17% σε βασικά είδη σούπερ μάρκετ καταγράφονται τις τελευταίες 15 ημέρες, οι οποίες οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στο αυξημένο ήδη πρώτου πολέμου κόστος παραγωγής, λόγω κυρίως της μεγάλης αύξησης του ενεργειακού και μεταφορικού. Οι σημαντικές ανατιμήσεις των τελευταίων εβδομάδων σε τρόφιμα, καύσιμα, ηλεκτρισμό και φυσικό αέριο ανεβάζουν ακόμα περισσότερο το κόστος διαβίωσης για τα νοικοκυριά. Ενδεικτικά, στην Ελλάδα απαιτείται να δαπανίσει κάποιος το 5,58% του μέσου μηνιαίου μισθού για 60 λίτρα βενζίνης, ένα από τα υψηλότερα ποσοστά στην Ευρώπη και όχι μόνο. Στην Πορτογαλία το αντίστοιχο ποσοστό είναι 5,27%, στη Γερμανία 2,92% και στο Ηνωμένο Βασίλειο 3,11%. Συνολικά η μηνιαία επιβάρυνση για μια οικογένεια με δύο ανήλικα παιδιά που μένει σε ενοικιασμένο σπίτι υπολογίζεται πλέον σε περίπου 230 ευρώ σε σύγκριση με δύο χρόνια πριν ή 2.760 ευρώ σε ετήσια βάση. Ο πολέμος στην Ουκρανία θα επηρεάσει την παγκόσμια οικονομία, επιβραδύνοντας την ανάπτυξη και αυξάνοντας σημαντικά τον πληθωρισμό. Μακροπρόθεσμα θα μπορούσε να οδηγήσει σε αναδιάταξη της παγκόσμιας οικονομικής τάξης εκ θεμελίων, σύμφωνα με την έκθεση που δημοσιοποίησε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εκπνέει σήμερα η προθεσμία υποβολής ηλεκτρονικής αίτησης για τους ενδιαφερόμενους του προγράμματος κοινοφελούς εργασίας του ΟΑΕΔ. Η αμοιβή ενέρχεται σε 7.000 ευρώ για 8 μήνες. Το νέο πρόγραμμα εργασίας, κοινοφελούς εργασίας του ΟΑΕΔ, αφορά μακροχρόνια ενέργους εγγεγραμμένους στον οργανισμό. Οι θέσεις εργασίας είναι συνολικά 25.000 σε υπηρεσίες κοινωνικής πρόνοιας, σε δήμους, περιφέρειες και λοιπούς φορείς, όπως επίσης και υπουργεία. Πανελλαδικό συλλαλητήριο των αγροτών της δύναμης των μπλόκων σήμερα στην Αθήνα. Οι βασικοί άξονες του πλαισίου ετοιμάτων διεκδικήσεων, το οποίο έχει διαμορφωθεί, είναι μείωση του κόστους παραγωγής με κατάργηση της ρήτρας αναπροσαρμογής για το ρεύμα, προστασία από τις φυσικές καταστροφές με υλοποίηση όλων των απαραίτητων έργων υποδομών, τιμές που θα ανταποκρίνονται στο κόστος παραγωγής, διασφαλίζοντας παράλληλα εισόδημα επιβίωσης και προσιτές τιμές των προϊόντων στη λαϊκή κατανάλωση και τέλος να μην πληρώσουν οι αγρότες τις επιπτώσεις από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Ψηλά διατηρήθηκαν το τελευταίο 24ωρο τα κρούσματα κορονοϊού στην Κρήτη, καθώς και χθες ήταν πάνω από τα 2.000, τόσο στο γενικό πληθυσμό όσο και στα σχολεία. Σύμφωνα με τα στοιχεία, μάλιστα, που δημοσιεύθηκαν στο neakriti.gr, στο νομό Ηρακλείου, εντοπίστηκαν 230 μαθητές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης θετικοί στον κορονοϊό, ενώ θετικοί βρέθηκαν και 18 εκπαιδευτικοί. Σημαντική αύξηση σημειώθηκε και στις νοσηλίες, ενώ σε πανελλαδικό επίπεδο 59 πολίτες έχουν χάσει τη ζωή τους. Ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης σε τηλεοπτική του συνέντευξη προανήγγειλε ότι εξετάζεται το ενδεχόμενο να μειωθεί ο αριθμός των self-test από 1 σε 2 ανά εβδομάδα, προσθέτοντας ότι είναι κάτι που θα το αποφασίσει η Επιτροπή προσεχώς παρά την αύξηση των κρουσμάτων. Αντίθετα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά ότι το τέστινγκ πρέπει να παραμείνει. Τραχυλαφικές εικόνες στα νοσοκομεία της χώρας που καλούνται να συνταγογραφούν τώρα, εκτός των άλλων φάρμακα και εξετάσεις στους ανασφάλιστους, αλλά και σε εκείνους που ασφαλισμένοι είναι μεν, αλλά ανασφάλιστους τους παρουσιάζει το σύστημα του ΙΕΦΚΑ εξαιτίας λάθους. Ασφαλισμένοι των επιστημονικών ταμείων του ΟΓΑ, του ΤΕΒΕ κλπ. Όπως ο γιατρός μέλος του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου Νίκος Λαθουράκης εκτίμησε, μιλώντας στον 984, η διόρθωση αναμένεται κοντά στο τέλος Απριλίου. Όπως προκύπτει, η συνταγογράφηση φαρμάκων και ιατρικών εξετάσεων των ανασφάλιστων γινόταν από ιδιώτες γιατρούς, ωστόσο διαπιστώθηκε με βάση τα στοιχεία που παρουσίασε ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης ότι μέσα σε 2 χρόνια εμφανίστηκαν ως διαμαγείες 400.000 επιπλέον άμκα στη συγκεκριμένη κατηγορία. Άγνωστος χ παραμένει, όπως λέει ο Κυριάκος Θεοδωσάκης στον 984, σε ποιο τμήμα θα απευθύνεται ο ασθενής, καθώς 2 μέρες μετά την εφαρμογή του μέτρου, το μόνο που έχει φτάσει τουλάχιστον στο νοσοκομείο που εργάζεται, δηλαδή στο Πανεπιστημιακό, είναι η γνωστοποίηση του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου ότι πλέον το έργο αυτό βαρύνει τα νοσοκομεία και όχι τους ιδιώτες γιατρούς.
με νομοθετική διάταξη που προωθείται στη Βουλή με στόχο να ψηφιστεί την επόμενη εβδομάδα και να ισχύσει αμέσως μετά. Παρατείνεται αυτόματα η ασφαλιστική ικανότητα όλων των μη μισθωτών του ΙΕΦΚΑ, ελεύθερων επαγγελματιών αυτοτελώς απασχολούμενων και αγροτών και των έμεσων μελών τους από 1η Μαρτίου έως 31 Μαρτίου 2022, ανεξαρτήτως οφειλών και πλήρωσης προϋποθέσεων εκ μέρους του ΙΚΑ, όπως τονίζεται από την διοίκηση του ενιαίου φορέα. Τα νοσοκομεία της Κρήτης επισκέπτεται η αναπληρώτρια υπουργός Υγείας Μίνα Γκάγκα, θερμή υποδοχή που τις επιφύλαξαν οι εργαζόμενοι στο Πανεπιστημιακό συγκεντρωμένοι στο σαλόνι του νοσοκομείου. Ενημέρωση και εφαρμογή των αλλαγών που προωθούνται στον χώρο της υγείας στην ατζέντα της επίσκεψης, λένε οι εργαζόμενοι. Για γεωλογικό φαινόμενο ανωτέρας βίας, το οποίο δεν μπορούσε να προβλεφθεί, κάνει λόγο Γενικός Διευθυντής Συγκοινωνιών του Υπουργείου Υποδομών Γιάννης Καρνέσης, αναφερόμενος στη μεγάλη υποχώρηση σε τμήμα του δρόμου Ηράκλειο Μεσαρά στο ύψος του υποκατασκευή ανισόπεδου κόμβου Πανασού, μετά και την εισαγγελική εντολή για την διερεύνηση τυχών ευθυνών. Ο κ. Καρνέσης, ο οποίος βρέθηκε στο σημείο προκειμένου να πραγματοποιήσει η αυτοψία, υποστηρίζει ότι δεν φαίνεται να προκύπτουν ζητήματα κακοτεχνιών για τη συγκεκριμένη κατολίσθηση. Ξεκινούν το Μάρτιο τα έργα για το αλλιευτικό καταφύγιο στη Σκαλέτα, που θα μπορεί να υποδεχθεί συνολικά 70 σκάφη. Βάσει χρονοδιαγράμματος, το έργο θα πρέπει να παραδοθεί σε 2 χρόνια από την ημέρα που θα ξεκινήσει. Στα σχέδια του Λιμενικού Ταμείου Ρεθύμνου είναι μελλοντικά να δημιουργηθεί και μια ιχθυόσκαλα στην περιοχή. Αναβολή στην εκδίκαση σε δεύτερο βαθμό της υπόθεσης του διπλού φωνικού στα Ανόγια το Μάιο του 2020 με θύματα των 65χρονο Λευτέρη Καλομήρη και των 32χρονο Γιώργο Ξυλούρη, έδωσε χθες το μεικτό ορκωτό δικαστήριο Χανιών. Εθελοντική αιμοδοσία την Κυριακή 20 Μαρτίου στην αίθουσα του Αγροτικού Συνεταιρισμού Επισκοπής από τις 10 το πρωί έως τη 1.30 το μεσημέρι. Τη διοργανώνει ο Αιματοκρήτης μαζί με τον Πολιτιστικό και Λαογραφικό Σύλλογο Επισκοπής, το Σύλλογο Γυναικών Εργάνη και το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο Ενορίας Επισκοπής. Οι αιμοληψίες θα πραγματοποιηθούν από την κινητή μονάδα αιμοδοσίας του Μενιζέλιου Νοσοκομείου. Παγκόσμια ημέρα στοματικής υγείας, 20 Μαρτίου, με την 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης να ανακοινώνει ότι στο πλαίσιο των δράσεων ευαισθητοποίησης και πρόληψης για την εκπαίδευση των παιδιών και των οικογενειών τους σε θέματα αγωγής υγείας, το Σάββατο 19 και την Κυριακή 20 του μήνα, από τις 9 έως το πρωί έως και τις 4 το απόγευμα, θα πραγματοποιηθεί σε όλα τα οδοντιατρικά ιατρία των νοσοκομείων της Κρήτης προληπτικός έλεγχος και φθορίαση σε παιδιά με αναπηρία, νοητική υστέρηση, αυτισμό και άλλα. Επίσης, την Κυριακή 20 Μαρτίου, στην Πλατεία Ελευθερίας, στο Ηράκλειο, στον χώρο της κινητής μονάδας αιμοδοσίας, από τις 10 το πρωί έως τις 5 το απόγευμα, θα γίνεται φθορίωση σε παιδιά γενικού πληθυσμού ηλικίας 4 έως 14 ετών από ειδικευμένους οδοντίατρους. Από τα σχολεία του Ηρακλείου ξεκινά τη Δευτέρα 21 Μαρτίου, μετά από 2 χρόνια, η δράση της κινητής μονάδας οδοντιατρικής της Περιφέρειας Κρήτης για τον έλεγχο της σωματικής υγείας των μαθητών πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Σε μήνυμα του μάλιστα προς όλους τους γονείς μέσω του 984, ο εντεταλμένος σύμβουλος Περιφέρειας, υπεύθυνος για τις κινητές μονάδες, Γιώργος Πιτσούλης, τους διαβεβαίωσε για την ασφάλεια που παρέχεται κατά την εξέταση αλλά και τη φθορίαση που παρέχεται πάντα με την έγκρισή τους και με υλικά μίας χρήσης για την διασφάλιση της δημόσιας υγείας. Η μονάδα θα ταξιδέψει για άλλη μια φορά σε όλη την Κρήτη μέχρι να κλείσουν τα σχολεία και θα επιστρέψει εκ νέου με το νέο σχολικό έτος. Μάλιστα, φέτος θα διανέμεται στους μικρούς μαθητές που θα εξετάζονται και από ένα παραμύθι. Διαδικτυακή τέλους διάλεξη το απόγευμα από το Δημοτικό Ελεύθερο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Δήμου Χερσονήσου Στέφανος Ξενθουδίδης, εθελοντικά από την ξεναγό συγγραφέα Αθηνά Κυριακάκη Σφακάκη. Θέμα της Σερπιδόνας Μίλητος Τάρμαρος. 2 ονόματα, μία τοποθεσία στην ιστορία της Κρήτης και των Μαλίων, όπως η ίδια αναφέρει στον 984. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ έκρινε ψήφισμα που καθιερώνει την επίσημη και διαρκή σχέση με το Αφγανιστάν των Ταλιμπάν. 13χρονος οδηγούσε το φορτηγάκι που προκάλεσε πολύ νεκρό τροχαίο στο Τέξας από τη μετωπική σύγκρουση του φορτηγού με βαν που μετέφερε αθλητές πανεπιστημιακής ομάδας γκολφ. Βρήκαν το θάνατο συνολικά 9 άνθρωποι. 984. Νέα και σπορτς στην ώρα τους.
Ολοκληρώνεται σήμερα η προετοιμασία του Όφη για το αυριανό πρώτο παιχνίδι στα play-out με τον Ιωνικό Νίκαια στο Ηράκλειο. Δυνατά παιχνίδια περιλαμβάνουν τα προημιτελικά του Champions League. Τα ζευγάρια που κληρώθηκαν είναι Chelsea, Real Madrid, Manchester City, Atletico Madrid, Villarreal, Bayern, Benfica, Liverpool. Έβδομο ημιωρινό αγώνα δρόμου στα μονοπάτια τη Κνωσού και του Γιούχτα με τη στήριξη τη περιφέρεια Κρήτη την Κυριακή 20 Μαρτίου. 9.84. Ο καιρός. Νεφελώδης ο καιρός σήμερα. Ανέμια από βόρειες διευθύνσεις στα 5 με 6 μποφόρ και θερμοκρασία έως τους 14 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση από τον 9.84. Στο στούντιο Αγγέλα Δουλγεράκη και Κατερίνα Δασκαλάκη. Καλό μεσημέρι.